Την καθιερωμένη βασιλόπιτα έκοψε το πρωί της Δευτέρας 30 Ιανουαρίου ο Μητροπολίτης Σερών Κυνηγήτας Θεολόγος στο 3ο Δημοτικό Σχολείο των Σερών. Ο Άγιος Σερών ευλόγησε την κοπή της βασιλόπιτας και ευχήθηκε καλή χρονιά στους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς της σχολικής μονάδας. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Θεός. Και γεννήστε αυτόν ειρηνικόν και σωτήριο. Αυτή την όμορφη και ζεστή ατμόσφαιρα που μας χαρίζει η παράδοσή μας και η πίστη μας, επικαλούμαστε, ζητάμε την ευλογία του Θεού για τη νέα χρονιά. Και είναι όμορφο το ότι η καινούργια αυτή χρονιά ξεκινάμε την ευλογία της Εκκλησίας μας με την ευλογία του Θεού, που είναι κάτι πολύ σημαντικό για τη ζωή μας. Η παράδοση του τόπου μας, αυτό δηλαδή που παραλάβαμε από τους πατέρες μας, από τους παππούδες και τις γιαγιάδες μας, συνοψίζεται σε αυτό που ονομάζουμε κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας, η αρχή της οποίας αποδίδεται στο Μέγα Βασίλειο, εκείνος πρώτος με αυτόν τον τρόπο στην περιοχή την οποία διεπίμενε, στην Κεσάρια της Καπαδοκίας, έφτιαξε μικρούς άρτους μέσα εις τους οποίους έβαλε ένα νόμισμα, τα κοσμήματα τα οποία είχαν τότε κατά σχέση άρχοντες της περιοχής, και ο καθένας έλαβε αυτό το οποίο είχε παραδώσει, είχε προσφέρει δηλαδή στις κρατικές εξουσίες. Άρα λοιπόν ο Μέγας Βασίλειος, ο μεγάλος αυτός πατέρας της Εκκλησίας μας έδωσε αυτή την όμορφη συνήθεια που δείχνει μία ζεστασιά, που δείχνει μία ανθρώπινη σχέση, που δείχνει κοινοκτημοσύνη. Το εκπαιδευτικό προσωπικό, οι μαθητές και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του 3ου Δημοτικού Σχολείου ευχήθηκαν σε όλους καλή χρονιά με υγεία και ευχαρίστησαν θερμά τον Σεβασμιότητα για την αποδοχή της πρόσκλησης, καθώς και των υπηρεσιακών προσώπων που παρευρέθηκαν στην εκδήλωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Σεβασμιότητα που για ακόμα μία χρονιά ευλόγησε την πίτα μας. Ευχόμαστε σε όλους να έχουν μια χρονιά με υγεία και δημιουργικότητα, και ελπίζουμε αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις να είναι σόφρονες ώστε να μπορούν τα παιδιά μας να μεγαλώσουν μέσα στο απαραίτητο περιβάλλον.